ανακοίνωση εφιάλτης της Μέλαμπες Ρεθύμνου με μεγάλη δύναμη της πυροσβεστικής υπηρεσίας να φτάνει άμεσα στο σημείο, δίνοντας μάχη με τις φλόγες από τις 10 το πρωί. 14 οχήματα της πυροσβεστικής με 28 άνδρες, 2 πεζοπόρα τμήματα και 5 οχήματα των ΟΤΑ βρίσκονται επιποδός από νωρίς το πρωί, ενώ χρειάστηκε συνδρομή 2 πυροσβεστικών ελικοπτέρων από Χανιά και Ηράκλειο. Η φωτιά εκδηλώθηκε στο βουνό, ενώ λόγω των ισχυρών ανέμων υπήρχε ο κίνδυνος επέκτασης φωτιάς στην τουριστική περιοχή της Αγίας Γαλήνης. Όλο το χωριό ξεσηκώθηκε σε ενισχύσεις, γιατί έχουμε καταστραφεί. Κάθε χρόνο τα ίδια και τα ίδια. Πριν 2 μήνες πάλι είχαμε φωτιά. Δεν πάει άλλο. Κάθε χρόνο μας είναι, κάθε χρόνο φωτιά. Έχει φτάξει πλέον ο κόσμος στο αμήν. Έχουμε απογοητευτεί τελείως. Και ευτυχώς είχαμε καλά αποτελέσματα γρήγορα, γιατί αλλιώς θα ήταν πολύ περισσότερη καταστροφή και μεγάλο το πρόβλημα. Μπορεί να τσιδύρευε το χωριό ακόμα. Ευχαριστούμε. Βέβαια, ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Άμα δείτε, έχει πιάσει όλη την κορυφή. Γυρίζει από πίσω. Ανησυχήσατε μόλις τα περιμένετε. Βέβαια, γιατί έχουμε συνηθίσει σε αυτά που γίνονται στο χωριό μας κάθε τρεις και λίγο. Οπότε ήταν και η κινητοποίηση πολύ άμεση. Και λόγω της κατάστασης 4 στάδια σήμερα. Και σε εκείνο το σημείο το 16 είχαμε, όταν θα θυμάστε, είχε ξεκινήσει πάλι από εκεί ψηλά και κατέβει στην Αγία Γαλλία και κινητοποίησαν τα χωριά. Κάναμε και εκείνο συμπληθυσμού. Και λόγω της επικινδυνότητας της περιοχής θέσαμε αμέσως σε γενική επιφυλακή τον ομό Ρεθύμνης, σε μερική επιφυλακή τον ομό Χανίας και Ηρακλείου, στείλαμε ενισχύσεις από όμορες υπηρεσίες και μαζεύτηκαν σε λίγο χρόνο 10 αυτοκίνητα, 20 άνδρες, ένα πεζοπόρο της ΕΜΑΚ και 2 ελικόπτερα. Κινήσαμε και του Ηρακλείου και των Χανίων. Καταφέραμε τώρα στις 12 και 20 περίπου 12.30 και τη θέσαμε σε ύφεση την πυρκαγιά. Πυροσβέστες έδωσαν μάχη με τις φλόγες και μέσα σε 2 ώρες κατάφεραν να θέσουν τη φωτιά υπό μερικό έλεγχο, ενώ σημαντική ήταν η συνδρομή κατοίκων της περιοχής αλλά και εθελοντικών ομάδων. Αγροτική και χορτολιβαδική έκταση. Ναι. Έχει διάσπαρτα άτομα αγριοαχλαδιάς, αλλά δεν συνιστά όμως δασικό οικοσύστημα σήμερα. Αυτό τώρα που πρέπει να γίνει είναι να επαγρυπνούμε για τυχόν αναζωπηρώσεις. Ήταν μια μεγάλη και δύσκολη φωτιά, γιατί είχε αρκετό αέρα το πρωί με την έναρξή της. Είναι δύσβατο το μέρος, όπως βλέπετε. Αλλά χάρη στην υπεράνθρωπη προσπάθεια των πυροσβεστών και των εθελοντικών ομάδων της περιοχής του Αγίου Βασιλείου, καταφέραμε την ελέγξαμε πολύ γρήγορα πριν γυρίσει την κορυφογραμμή και πέσει προς την Αγία Γαλήνη. Το έργο της κατάσβεσης ήταν δύσκολο λόγω των ισχυρών ανέμων, ωστόσο παραμένει ο κίνδυνος αναζωοπήρωσης. Το νησί μας και άλλες 7 περιφέρειες της χώρας βρίσκονται στην κατηγορία 4 πολύ υψηλού κινδύνου για πρόκληση πυρκαγιάς, σύμφωνα με το χάρτη πρόβλεψης κινδύνου από τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας. Σε εκείνο το σημείο απειλήθηκαν το 16 ο Άγιος Παύλος, ο Άγιος Γεώργιος και η Αγία Γαλήνη. Οι Μέλαμπες βέβαια, που βρίσκονται κοντά. Η φωτιά βέβαια η σημερινή ήταν στην κορφή, του βουνού. Οι καιρικές συνθήκες θα είναι έτσι αυξημένες μέχρι το αργά το βράδυ και από ό,τι γνωρίζουμε πέφτουν οι ανέμοι αύριο, λίγο για λίγο. Εμείς θα θέλαμε να παρακαλέσουμε τους συμπολίτες μας εδώ στο Ρέθυμνο να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί. Το καλοκαίρι είναι δύσκολο, υπάρχει μια μακρά περίοδο ξηρασίας και τους παρακαλούμε να συνεργαστούν με την υπηρεσία μας και να αποφεύγουν κάθε εργασία που έχει σχέση με το άραμα της φλόγας. Δεκάδες στρέμματα έγιναν στάχτη με τα έτη να διερευνώνται από την πυροσβεστική υπηρεσία. Ωστόσο, η φωτιά ξέσπασε κατά πάσα πιθανότητα σε χωράφι και σύμφωνα με τον Περιφερειακό Διοικητή Πυροσβεστικών Υπηρεσιών Κρήτης, Γιάννη Μαραγκάκη, δεν ήταν εμπρησμός.